Αισθάνομαι από τώρα πως αυτή η φιγούρα θα είναι πολύ καλή. Λοιπόν, όπως βλέπετε, σήμερα θα δούμε τον Studio Series 86 Hot Rod από τη Hasbro και την Takara Tomy. Θα δούμε εδώ πέρα ένα πολύ ωραίο artwork του Hot Rod να προσπαθεί να ανοίξει το Matrix. Η φιγούρα με τα αξεσουάρ εδώ μέσα. Είναι για ηλικίες από 8 χρονών και πάνω. Transformers The Movie επάνω γράφει. Τίποτα ιδιαίτερο κάτω. Στα πλάγια θα δούμε κι άλλο artwork του Hot Rod. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και στην πίσω πλευρά θα τον δούμε σε όλες του τις μορφές. Αυτά με το κουτί. Και ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ πέρα το χάρτινο φόντο. Αυτό είναι μέσα από το Unicron. Έρχεται με τις οδηγίες. Θα δούμε τη μεταμόρφωση της φιγούρας. Και από την άλλη πλευρά θα δούμε και κάποιες ιδιότητες της φιγούρας. Και τέλος έρχεται με κάποια αξεσουάρ. Αυτά εδώ είναι εφέ πυροβολισμού. Θα τα δούμε σε λίγο πώς μπορούμε να τα τοποθετήσουμε πάνω στη φιγούρα. Έρχεται με δύο πανομοιότυπα όπλα, ασημή μπογιά και τα δύο. Έρχεται με αυτόν τον οδοντοτό δίσκο. Γυρίζει κιόλας αυτός εδώ ο δίσκος. Έρχεται με το Matrix. Έχουμε μπλε διαφανές πλαστικό ακριβώς εδώ. Και τέλος έχουμε ένα εφέ για το Matrix, το οποίο θα δείτε έχει δύο προεξοχές ακριβώς εδώ και τις τοποθετούμε εδώ στις άκρες του Matrix. Και είναι κάπως έτσι. Θα το δούμε τώρα σε λίγο κι αυτό. Λοιπόν, αυτά με τα αξεσουάρ και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε το Hot Rod έξω από το κουτί του. Παιδιά, μπορώ να πω ότι έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ με αυτή τη φιγούρα. Είναι λες και ξεπετάχθηκε από το καρτούν. Αυτή η φιγούρα αγγίζει σε εμφάνιση την Masterpiece φιγούρα, χωρίς όμως να έχει περίπλοκη μεταμόρφωση ή να είναι over engineered, αν καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Πραγματικά πανέμορφη φιγούρα. Τι θα ήθελα διαφορετικό σε αυτή τη φιγούρα? Λίγο μικρότερο spoiler να είχε, και εδώ οι σύνδεσμοι στα χέρια θα ήθελα να έχουν το ίδιο χρώμα, δηλαδή θα τους ήθελα κόκκινους αυτούς τους σύνδεσμους, και εδώ στα πόδια θα ήθελα το σύνδεσμο να είναι πορτοκαλί. Πραγματικά αν μια knockoff εταιρεία τον πάρει και τον κάνει oversized σε Masterpiece κλίμακα και διορθώσει αυτά τα προβληματάκια που είπα τώρα, που δεν είναι στην ουσία προβληματάκια, τέλος πάντων, πιστεύω θα είναι ο απόλυτος Hot Rod. Οι αναλογίες του είναι καταπληκτικές, για να μην σας πω ότι είναι και καλύτερες και από την Masterpiece φιγούρα. Όχι μπορεί, σίγουρα είναι. Παιδιά, πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Μπράβο στη Hasbro για αυτή τη φιγούρα. Άρθρωση. Το κεφάλι μπορεί να κάνει πλήρη περιστροφή, μπορεί να κοιτάξει προς τα πάνω, μπορεί να κοιτάξει προς τα κάτω και έχει μια πολύ μικρή κλίση αριστερά και δεξιά. Το χέρι δεν μπορεί να κάνει πλήρη περιστροφή λόγω του spoiler, αλλά έρχεται αρκετά προς τα πάνω. Επίσης μπορεί να έρθει προς τα μέσα λόγω αυτού εδώ του συνδέσμου. Μπορεί να έρθει πάνω ως εδώ. Επίσης
έχει ένα μικρό butterfly σύνδεσμο ακριβώς εδώ, περιστροφή στον αγκώνα, λύγισμα στον αγκώνα πάνω από 90 μοίρες, περιστροφή στο χέρι και τα δάχτυλα ανοίγουν σαν ένα κομμάτι. Έχουμε και περιστροφή εδώ στη μέση, το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια, περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, διπλό σύνδεσμο στο γόνατο, πολύ καλό αυτό. Το πόδι δεν περιστρέφεται, αλλά έρχεται προς τα πάνω, έρχεται λίγο προς τα κάτω και έχουμε ένα μικρό σπάσιμο αστραγάλου. Και η άρθρωσή του, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Επίσης μπορούμε να του δώσουμε και το visor. Ανοίγουμε αυτό εδώ το κομμάτι και βγάζουμε αυτό εδώ το μπλε το πλαστικό. Ωραίο, έτσι. Ωραία ιδιότητα κι αυτή. Επίσης μπορούμε να ανοίξουμε από εδώ κάτω αυτό εδώ το κομμάτι, να περιστρέψουμε το χέρι και εμφανίζεται ένα εργαλείο επιδιόρθωσης. Ok. Μπορούμε να ανοίξουμε και αυτό εδώ το κομμάτι, περιστρέφουμε το χέρι και μπορούμε να κουμπώσουμε τον οδοντοτό τροχό. Και άμα έχετε παραγγείλει πίτσα, μπορεί ο hot rod να σας την κόψει σε διάφορα κομμάτια. Κάτσε να φέρουμε τα χέρια στην αρχική τους κατάσταση. Εννοείται ότι ο hot rod μπορεί να κρατήσει τα όπλα του. Τα κρατάει με αρκετή ασφάλεια. Επίσης μπορούμε να κουμπώσουμε αυτά εδώ τα εφέ και να δίνει και καλά ότι πυροβολάει. Και τέλος μπορούμε να τον κάνουμε να κρατήσει το Matrix. Θα πρέπει να ανοίξουμε τα χέρια από εδώ και να τοποθετήσουμε τους αντίχειρες στα χερούλια του Matrix. Εδώ και εδώ. You got the touch, you got the power. Arise, Rodimus Prime. Και τέλος, αποθήκευση των όπλων. Έχουμε και τέτοιο πράγμα. Μπορούμε να κουμπώσουμε αυτά τα όπλα εδώ. Και αυτές εδώ πέρα τις τρύπες θα τις ενώσουμε με αυτές εδώ τις προεξοχές. Και έτσι ο hot rod μπορεί να αποθηκεύσει όλα τα όπλα επάνω του. Παιδιά, η φιγούρα είναι καταπληκτική. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πολύ καλή δουλειά έκανε η Hasbro. Λοιπόν, πάμε τώρα
να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα, το Generations Scourge, και δίπλα σε μια Legends Class φιγούρα, τον Wind Charger. Δίπλα σε δύο Voyager Class φιγούρες, το Generations Springer και τον Generations Sandstorm. Αυτός τώρα, παιδιά, υποτίθεται πως είναι μια Voyager Class φιγούρα. Εντάξει, κοροϊδία, έτσι. Ίσως να είναι μια Deluxe Class φιγούρα, άντε να είναι υπερυψωμένη Deluxe Class φιγούρα. Πάντως Voyager Class φιγούρα δεν είναι. Φανταστείτε, μέχρι και από το ύψος του Hot Rod λιποθύμησε ο Sandstorm. Δίπλα σε μια ψευτολίντρα Class φιγούρα, τον Siege Ultra Magnus, και δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, τον Siege Springer. Νομίζω πως δείχνουν ωραία εδώ. Εσείς τι λέτε? Και τέλος, δίπλα στον Power of the Primes Hot Rod, αυτός γίνεται ο Leader Class Rodimus Prime, και δίπλα στον Masterpiece Hot Rod. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τον Studio Series. Έχει καλύτερες αναλογίες από ότι ο Masterpiece. Πραγματικά. Κάποιος, σας παρακαλώ, ας τον κάνει oversized και να του δώσει τα σωστά βαψίματα. Πραγματικά, αν το κάνουν αυτό, αυτόν εδώ τον έχω πουλήσει και έχω πάρει τον oversized. Σίγουρα πράγματα. Λοιπόν, πάμε τώρα μία στο Στέφανο για να σας δείξει τη μεταμόρφωση σε όχημα μορφή. Χαίρετε παιδες, ας κλείσουμε λίγο μία τα δάχτυλα πρώτα, γιατί πρέπει να είναι κλεισμένα. Θα ξεκουμπώσουμε από εδώ το spoiler και το περιστρέφουμε. Ξεκουμπώνουμε όλο αυτό εδώ το κομμάτι προς τα πίσω, το σηκώνουμε προς τα πάνω, σηκώνουμε και αυτό εδώ και αυτό περιστρέφεται 180 μοίρες. Κλείνουμε το κεφάλι προς τα μέσα. Αυτό κατεβαίνει τέρμα κάτω και αυτό το ξανακλίνουμε και αυτές εδώ οι προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ. Κατεβάζουμε τα χέρια προς τα κάτω. Αυτό εδώ το κομμάτι ανοίγει, περιστρέφεται 180 μοίρες και κλείνει εδώ πάνω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Γυρίζουμε τη μέση 180 μοίρες. Ανοίγουμε λίγο τα πόδια προς τα έξω γιατί θα τα χρειαστούμε για να έχουμε χώρο. Ξεκουμπώνουμε αυτό το πάνελ. Όσο πάει, φέρνουμε αυτό εδώ προς τα έξω και έρχεται και κουμπώνει εδώ. Βάζουμε την πατούσα προς τα μέσα και διπλώνουμε το πόδι. Αυτό εδώ θα σας ξεκουμπώνει συνέχεια μέχρι να έρθουν όλα να σταθεροποιηθούν. Κατεβάζω λίγο τα χέρια προς τα κάτω για να έχω χώρο. Και έρχεται και κουμπώνει πάλι εδώ που ήταν. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και τώρα θα κατεβάσουμε το spoiler προς τα κάτω και αυτές εδώ οι προεξοχές που έχει θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα. Οπότε θέλει λίγο να παίξουμε και να τα στρώσουμε να έρθουν όλα σε μια ευθεία.
και αφού κουμπώσει το πίσω μέρος κρατιέται πάρα πολύ σταθερά. Λοιπόν, πατάμε εδώ και τώρα αυτή εδώ η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα και αυτά εδώ που προεξέχουν θα έρθουν να ασφαλίσουν εδώ. Αυτό είναι λίγο από το πιο επίφοβο σημείο της μεταμόρφωσης. Το πρόβλημα όμως αυτήν εδώ είναι ότι τα χέρια του είναι όλα τόσο σφιχτά που καμιά φορά φεύγουν από τα κλειδώματα που έχει. Λοιπόν, αφού το κάνουμε αυτό, αυτά εδώ τα αυτάκια βγαίνουν και αυτή η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ μέσα. Και τέλος κλείνουμε το καπό και αυτή η προεξοχή θα έρθει να ασφαλίσει εδώ. Πιέζουμε ελαφρά να μπουν όλα στη θέση τους. Και ο hot rod είναι έτοιμος στην όχημα μορφή του. Πίσω στο στάθι. Αυτή εδώ είναι η όχημα μορφή του. Πολύ ωραία δείχνει. Εντάξει, λίγο τα πόδια προεξέχουν εδώ πέρα πίσω, αλλά μπορώ να τους το συγχωρήσω. Ούτως ή άλλως καλύβονται από το spoiler. Αυτός εδώ ο σύνδεσμος θα ήθελα να ήταν κόκκινος, αλλά εντάξει. Γενικά πάντως, παιδιά, δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Πολύ καθαρή η φιγούρα από κάτω. Κυλάει μια χαρά. Επίσης μπορείτε να βάλετε αυτά τα εφέ εδώ πίσω και να είναι κάπως έτσι, και μπορείτε να αποθηκεύσετε τα όπλα είτε εδώ επάνω στη μηχανή, έχει δύο τρύπες, είτε εδώ πάνω. Εδώ μου αρέσει πιο πολύ. Και μετά μπορείτε να πάρετε και τον οδοντοτό τροχό και να τον κουμπώσετε εδώ επάνω. Και να είναι κάπως έτσι. Εντάξει, φαίνεται λίγο χαζό, αλλά μπορείτε να το κάνετε. Να βγάλουμε λίγο όλα τα αξεσουάρ από εδώ και να φέρω μέσα μια Legends Class φιγούρα, τον Beachcomber, να δείτε μια σύγκριση μεγέθους. Να φέρω μια Deluxe Class φιγούρα, το Generations Scoop. Να φέρω τον Masterpiece Movie Barricade. Να φέρω μέσα τον Gigawatt. Θα φέρω μέσα τον Ectotron. Να φέρω μέσα τον Power of the Primes Hot Rod. Βλέπετε διαφορά. Αυτός είναι πιο τετραγωνισμένος, αυτός έχει περισσότερες καμπύλες. Και τέλος να φέρω μέσα τον Masterpiece Hot Rod. Κοιτάξτε τη διαφορά.
Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση και να δούμε τα τελικά συμπεράσματα. Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Είναι εξαιρετική φιγούρα για mainline προϊόν. Εδώ η Hasbro μας δείχνει ότι για να πιάσεις cartoon accuracy δεν χρειάζεται να κάνεις over engineering μια φιγούρα. Μεγάλη η ομοιότητα με το cartoon. Νομίζω πως η φιγούρα τα έχει όλα. Καλή άρθρωση, ωραία αξεσουάρ και η μεταμόρφωση είναι βατή. Εννοείται ότι δεν χρειάζεται να σας πω πόσο τη συνιστώ αυτή τη φιγούρα. Άμα μαζεύετε τέτοιας κλίμακας φιγούρες, αγοράστε την δίχως δεύτερη σκέψη. Μακάρι πάντως μια knock-off εταιρεία να την πάρει αυτή τη φιγούρα, να την κάνει oversize και να της δώσει το κατάλληλο βάψιμο. Αυτό ήταν το review μας του Studio Series 86 Hot Rod και όπως πάντα ακολουθήστε τη σελίδα μου στο Facebook εάν θέλετε να μαθαίνετε νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε και μια γραφούλα στο κανάλι γιατί με βοηθάει πολύ. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια χαρά!